Γεια σας, είμαστε οι UX Specialist και δημιουργούμε αυτό το βίντεο για να σας παρουσιάσουμε το prototype που φτιάξαμε για το Job Hunter, το καλύτερο site έβρεσης εργασίας. Εδώ είμαστε στην αρχική σελίδα της εφαρμογής μας, όπου βλέπουμε τις πρόσφατα αναρτημένες θέσεις εργασίας. Βλέπουμε εδώ τη θέση, καθώς επίσης και ποια εταιρεία την έχει αναρτήσει. Σε αυτό το σημείο εδώ βλέπουμε την κίνηση της αγοράς εργασίας για την εβδομάδα που διατρέξαμε. Πάμε λίγο να χρησιμοποιήσουμε το site μας. Θα πάμε να κάνουμε πρώτα εγγραφή. Βλέπουμε ότι μπορούμε να κάνουμε εγγραφή είτε ως εργαζόμενος είτε ως εταιρεία. Θα κάνουμε πρώτα ως εργαζόμενος. Εδώ βλέπουμε τα στοιχεία του εργαζομένου και βλέπουμε ότι είμαστε σε συνεργασία με τα πιο δημοφιλή social media. Πατάμε συνέχεια στο βήμα 2. Εδώ βλέπουμε ότι θα συμπληρώσουμε τα στοιχεία του βιογραφικού. Θα μπορούμε να κάνουμε προεπισκόπηση. Τώρα θα πατήσουμε αποθήκευση. Πάμε τώρα να εγγραφούμε ως εταιρεία. Με τα στοιχεία της εταιρείας θα μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε. Και βλέπουμε ότι προς χάρη αυτού του prototype έχουμε συνδεθεί τώρα ως εταιρεία. Όπου βλέπουμε τις αγγελίες της εταιρείας, βλέπουμε τη θέση, το όνομα της θέσης, τον αριθμό των θέσεων, δηλαδή πόσοι άνθρωποι θα κληθούν να καλύψουν αυτή τη θέση, όχι θα κληθούν, εν τέλει θα την καλύψουν, και ο αριθμός των ετούντων, δηλαδή πόσοι έχουν κάνει αίτηση για αυτή τη θέση. Εδώ βλέπουμε ότι η εφαρμογή μας προτείνει στις εταιρείες άτομα τα οποία είναι κατάλληλα, βάσει του βιογραφικού τους πάντα, τα φέρουμε εμείς κατάλληλα, για κάθε συγκεκριμένη θέση και τα οποία δεν έχουν κάνει ήδη κάποια αίτηση για αυτή τη συγκεκριμένη θέση. Να δούμε λοιπόν τώρα μια θέση πιο αναλυτικά. Βλέπουμε λοιπόν ότι για αυτή τη θέση έχουμε αυτούς τους υποψήφιους. Βλέπουμε ότι το ποσοστό κάλυψης σημαίνει ότι με βάση τα τυπικά προσόντα του βιογραφικού, δηλαδή το πόσο καλύπτουν τα τυπικά προσόντα του βιογραφικού, τα προσόντα που ζητάει η θέση. Και η βαθμολογία υποψηφίου είναι μια τυποποιημένη βαθμολογία, την οποία παίρνει κάθε εργαζόμενος με βάση τα προσόντα του βιογραφικού του, με βάση το βιογραφικό του δηλαδή. Βλέπουμε ότι μπορούμε να κάνουμε και σύγκριση ανάμεσα σε δύο υποψήφιους. Λοιπόν, πάμε πίσω. Μπορούμε εδώ βλέπουμε να αναρτήσουμε μια νέα αγγελία ως εταιρεία με το τίτλο, την περιγραφή, τη διεύθυνση, τις απαιτούμενες γνώσεις και να την καταχωρήσουμε ή να ενημερώσουμε τα στοιχεία της εταιρείας και να αποθηκεύσουμε. Παντού βλέπουμε ότι υπάρχει το Frequently Asked Question tab για να λύσουμε τις όποιες απορίες. Ας κάνουμε λοιπόν αποσύνδεση και ας κάνουμε σύνδεση. Αυτή τη φορά θα συνδεθούμε, βλέπουμε βάζουμε το username και το password και θα συνδεθούμε ως εργαζόμενος. Βλέπουμε το ιστορικό των αιτήσεων, δηλαδή που έχει κάνει αίτηση ο εργαζόμενος. Βλέπουμε τη θέση, την κατάσταση, αυτές που αναμένει κάποια απάντηση, αυτές που έχουν κλείσει και δεν έχει γίνει δεκτός. Βλέπουμε την ημερομηνία που έκανε την αίτηση, το ποσοστό κάλυψης όπως είπαμε και πριν και την κατάταξη. Η κατάταξη είναι με βάση τις βαθμολογίες του εργαζομένου, σε ποια κατάταξη βρίσκεται σε σχέση με τους υπόλοιπους που έχουν κάνει αίτηση. Εδώ βλέπουμε ότι ο εργαζόμενος έχει 7 νέα μηνύματα. Ένα μήνυμα μπορεί να είναι ότι κάποια θέση έκλεισε και δεν έγινε αποδεκτός για αυτή τη θέση. Λοιπόν, πάμε να δούμε μια συγκεκριμένη θέση, πατώντας εδώ. Βλέπουμε περισσότερες πληροφορίες για κάποια θέση και όπως βλέπουμε εδώ πέρα μπορεί να αφήσει κάποιο σχόλιο. Υποβολή της αίτησης. Σε κάποια θέση πατάμε υποβολή της αίτησης και στέλνει.
Πάμε ενημέρωση βιογραφικού, όπως πριν. Πάμε ξανά σύνδεση, είσοδος. Ωραία. Μπορούμε επίσης να ενημερώσει και τα στοιχεία εκ νέου. Βήμα 2. Αποθήκευση. Βλέπουμε ότι υπάρχει αναζήτηση. Μπορούμε πάντα να κάνουμε αναζήτηση όπου και αν βρισκόμαστε. Βλέπουμε εδώ πέρα για τη λέξη κλειδί manager. Αναζήτηση γίνεται ακόμα και αν δεν είμαστε συνδεδεμένοι, αλλά είπαμε προς χάρη του prototype. Θεωρούμε τώρα ότι είμαστε συνδεδεμένοι. Και κοιτάμε τη συγκεκριμένη θέση. Όπως και πριν, υποβολή αίτησης. Και τη βλέπουμε τώρα είναι pending. Το θέτουμε ότι έτσι έχει γίνει τώρα σε αυτή τη διαδικασία. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε αποσύνδεση. Πρέπει εδώ να πούμε ότι από οπουδήποτε και αν είμαστε, αν πατήσουμε στο logo, τότε θα πάμε στην αρχική σελίδα εκ νέου. Λοιπόν, αυτά από μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.